Εκείνα τα χρόνια τα παλιά, τότε που θεοί και άνθρωποι ζούσαν μαζί σε τούτο τον κόσμο, στην αρχαία Ελλάδα, σε έναν τόπο που τον έλεγαν Θεσσαλία, βασίλευε ο Ερησίχθων. Το παλάτι του ήταν κοντά σε ένα δάσος, γεμάτο από λογής δέντρα. Μιλιές, πεύκα, αχλαδιές, φτελιές. Κι ήταν ένα δάσος ιερό, γιατί οι κάτοικοι το είχαν αφιερώσει στη θεά Δήμητρα. Κάποτε, ο βασιλιάς θέλησε να μεγαλώσει την αίθουσα που έκανε τα συμπόσια του. Του χρειάζονταν ξύλα. Πήρε τους δούλους του, τσεκούρια και μπήκανε μέσα στο ιερό δάσος. Άρχισαν να κόβουν ανεξέλεγκτα. Τι κι αν η θεά τον προειδοποίησε, τι κι αν του είπε πως τα δέντρα ήταν ιερά, εκείνος έκοβε και έκοβε χωρίς σταματημό. Η θεά οργίστηκε, βαριά κατάρα του ρίξε. Αιώνια πείνα να νιώθει, χωρίς ποτέ να μπορεί να τη χορτάσει. Από εκείνη τη στιγμή άρχισε το μαρτύριο του Ερησίχθωνα. Έτρωγε χωρίς σταματημό και δεν χόρτανε ποτέ. Και όσο έτρωγε, τόσο αδυνάτησε. Έφαγε όλα του τα κοπάδια, ακόμα και τις γάτες και τα μουλάρια έφαγε. Και στην απελπισία του πάνω, κατασπάραξε τις ίδιες του τις σάρκες και τις έφαγε. Ένα μήνυμα, μια προειδοποίηση που έρχεται μέσα από τούτον τον αρχαίο μύθο για τις ολέθριες συνέπειες που μπορεί να έχει η αλόγιστη εκμετάλλευση των φυσικών πόρων από τον άνθρωπο. Από την εποχή της βιομηχανικής επανάστασης, ο άνθρωπος σταμάτησε να βλέπει τον εαυτό του σαν ενιαίο κομμάτι του φυσικού περιβάλλοντος. Κοίταξε τη φύση ολογυρά του και νόμισε πως υπάρχει μονάχα για να την εξουσιάζει, θεωρώντας πως πάντα ο ήλιος θα στέλνει ζωογόνες στις ακτίνες του στη γη, πως πάντα οι θάλασσες θα έχουν ψάρια για να τρώει, πως τα δάση θα είναι ατέλειωτα για να κόβει όσα ξύλα ήθελε. Πίστευε πως ο μόνος λόγος ύπαρξης της φύσης ήταν να την εξουσιάζει, χωρίς να σκεφτεί ποτέ, ούτε για μια στιγμή, πως αυτή η βίαιη συμπεριφορά απέναντί της θα γεννούσε μια βίαιη απάντηση από εκείνη στην προσπάθειά της να αναζητήσει τις χαμένες της ισορροπίες. Στις μέρες μας γίνεται πολύς λόγος για το φαινόμενο του θερμοκηπίου, μια ζωτική φυσική διαδικασία. Ένα από τα στοιχεία που καθορίζουν τις κλιματικές συνθήκες στη Γη είναι η ασταμάτητη ροή ενέργειας από τον ήλιο. Η Γη θερμαίνεται από τον ήλιο και καθώς θερμαίνεται, το έδαφος στέλνει θερμική ακτινοβολία στην ατμόσφαιρα και ένα μεγάλο τμήμα της οδεύει προς το διάστημα. Όμως εκεί στην ατμόσφαιρα, αέρια με πιο σημαντικό το διοξείδιο του άνθρακα σχηματίζουν ένα προστατευτικό στρώμα που εγκλωβίζει μέρος της ακτινοβολίας αυτής και η ατμόσφαιρα θερμαίνεται ακόμα πιο πολύ. Και τότε συμβαίνει κάτι υπέροχο. Η Γη διατηρείται ζεστή και δημιουργούνται έτσι οι συνθήκες για την εμφάνιση και τη διατήρηση της ζωής. Ανθρώπινες όμως δραστηριότητες, όπως η αποψήλωση των δασών, η ανεξέλεκτη κτηνοτροφία, οι τεράστιες βιομηχανικές ζώνες, ελευθερώνουν τεράστιες ποσότητες από διοξείδιο του άνθρακα και οι ευαίσθητες ισορροπίες της φύσης διαταράσσονται. Τα αέρια που εκλείονται εμποδίζουν τη διαφυγή της ανακλώμενης ακτινοβολίας από το έδαφος και η θερμοκρασία της γης αυξάνεται λίγο-λίγο, αλλά σταθερά, τα τελευταία 130 χρόνια. Αυτό οδηγεί σε κλιματικές αλλαγές με ολέθριες συνέπειες. Ακραία καιρικά φαινόμενα συμβαίνουν, λιώνουν οι πάγοι, τυφώνες καταστροφικοί, πλημμύρες, τεράστιες εκτάσεις γης ερημοποιούνται. Τα τελευταία χρόνια γίνεται μεγάλη προσπάθεια να επαναπροσδιοριστεί η διασαλευμένη σχέση που έχει ο άνθρωπος με το φυσικό του περιβάλλον. Θα μπορέσει άραγε να επανακτήσει ο άνθρωπος την αίσθηση του μέτρου και της αρμονίας πριν είναι πολύ αργά? Πολλά γεννούν το δέος, το μέγα δέος,
ο άνθρωπος γεννά.